Φίλες και φίλοι, παρακολουθείτε τους τίτλους ειδήσεων από το onlycwine.com. Παρουσιάζεται σήμερα σε ειδική τελετή στο Συνεδριακό Κέντρο Φιλοξενία από τον Υφυπουργό Προεδρίας για Ευρωπαϊκά Θέματα Πρέσβη Ανδρέα Μαυρογιάννη το λογότυπο της Κυπριακής Προεδρίας του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στο πλαίσιο της διερευνητικής εντολής σχηματισμού κυβέρνησης, ο επικεφαλής του ΣΥΡΙΖΑ Αλέξης Τσίπρας θα συναντηθεί σήμερα με τους κοινωνικούς φορείς. Τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ, της Νέας Δημοκρατίας, των Ανεξάρτητων Πολιτών και με αντιπροσωπεία του Ανταρσία. Με την παραλαβή της εντολής, ο κ. Τσίπρας επανέλαβε την πρότασή του για κυβέρνηση αριστερού μετώπου. Κάλεσε τους πρόεδρους της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ να στείλουν επιστολή στους ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, παίρνοντας πίσω τις δεσμεύσεις τους να εφαρμόσουν πιστά το πρόγραμμα του Β' Μνημονίου. Επίθεση κατά του επικεφαλής του ΣΥΡΙΖΑ εξαπέλυσε ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας Αντώνης Σαμαράς, λέγοντας ότι ο κύριος Τσίπρας φαίνεται να κάνει ό,τι μπορεί για να μην σχηματιστεί τελικά κυβέρνηση, αλλά ένα αριστερό αντιευρωπαϊκό μέτωπο και του πρόσαψε ότι σέρνει τη χώρα στο χάος και ότι συμπεριφέρεται με αλαζονία και λαϊκισμό. Στο σχηματισμό κυβέρνησης Εθνικής Ενότητας με τη συμμετοχή όλων των ευρωπαϊκών δυνάμεων της χώρας επιμένει ο Ευάγγελος Βενιζέλος. Στοχευμένο προεκλογικό διάγγελμα προκειμένου να παραπλανήσει τους πιο απελπισμένους και να υποκλέψει ψήφους χαρακτηρίζει τις δηλώσεις του Τσίπρα το ΚΚΕ. Σειρά εκδηλώσεων προγραμματίζει με την ευκαιρία της ημέρας της Ευρώπης που γιορτάζεται στις 9 Μαΐου η αντιπροσωπεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στην Κύπρο. Έχει ως στόχο, όπως αναφέρεται από την Επιτροπή, την προώθηση της Ευρώπης στους Ελληνοκύπριους και τους Τουρκοκύπριους. Σε ολονύκτιο θρίλερ εξελίχθηκε επιχείρηση σύλληψης 2 ατόμων στη Λάρνακα που οδηγούσαν κλεμμένη μοτοσικλέτα, με τους οικείους του ενός να εμποδίζουν τη σύλληψή του προτάσσοντας εναντίον των αστυνομικών τη φέκιο G3. Πυρκαγιά που ξέσπασε στις 4 τα ξημερώματα σε πρακτορείο στοιχημάτων στο Καϊμακλή διερευνάει η αστυνομία. Παράλληλα, η αστυνομία της Δεκέλιας διερευνά υπόθεση πυρκαγιάς σε 2 μπετονιέρες. Η πυρκαγιά στις 2 μπετονιέρες έγινε αντιληπτή στις 2 τα ξημερώματα. Φίλες και φίλοι, αυτοί ήταν οι τίτλοι ειδήσεων από το onlycwine.com με τον Χάρη Αριστίδου.